Όπως φαίνεται, σε παιχνίδια προπαγάνδας και παραπληροφόρησης προχώρησαν χθες οι Ταλιμπάν όσον αφορά την εξελισσόμενη κατάσταση στην περιοχή του Παντζήρ, όπου και συγκρούονται με δυνάμεις αντίστασης, αφού ένας εκ των διοικητών τους δήλωσε στο ειδησιογραφικό πρακτορείο Reuters ότι η αντίσταση κατέρευσε και όλη η περιοχή είναι πλέον υπό τον έλεγχο των Ταλιμπάν, με αποτέλεσμα, μόλις διαδόθηκε τη νύχτα αυτή η είδηση στην πρωτεύουσα Καμπούλ, οι μαχητές των ακραίων Ισλαμιστών να αρχίσουν τους πανηγυρισμούς με ρηπές αυτόματων όπλων στον αέρα, για τις οποίες υπάρχουν αναφορές ότι προξένησαν από τραυματισμούς μέχρι ακόμα και θανάτους πολιτών. Σημαντικό ρόλο στη διάχυση προς το κοινό αυτής της παραπληροφόρησης έπαιξαν τα πακιστανικά, κάποια αφγανικά και τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης. Όπως έχουμε ξαναπεί, το Πακιστάν στηρίζει τους ακραίους Ισλαμιστές Ταλιμπάν, καθώς επίσης και η Τουρκία. Έτσι, είναι πολύ φυσιολογικό να τεθούν στο πλευρό τους, ακόμα και με προπαγανδιστικές ψευδείς ειδήσεις. Ενώ τα λίγα αφγανικά που δημοσιοποίησαν την είδηση τελούν, όπως καταλαβαίνετε, υπό την εποπτεία των Ταλιμπάν, που αυτή τη στιγμή εξουσιάζουν τη χώρα. Δυστυχώς, το δυσάρεστο είναι ότι και κάποιες ελληνικές πηγές πληροφόρησης αναδημοσίευσαν αυτά τα ψεύδη. Σε αυτό το σημείο, να προσθέσουμε επίσης ότι εκτός της ολικής κατάληψης, υπόθηκε ότι και οι ηγέτες της αντίστασης, Αχμάντ Μασούντ και Αμράλα Σάλεχ, μαζί με κάποιους διοικητές, διέφυγαν σε γειτονική χώρα. Κάτι που διεύσευσε με ανακοίνωσή του ο Αμράλα Σάλεχ, λέγοντας ότι παραμένει στο Παντζήρ, μαζί με τις δυνάμεις αντίστασης που μάχονται στους Ταλιμπάν σε σφοδρές μάχες που γίνονται στην ευρύτερη περιοχή. Συγχρόνως παραδέχτηκε ότι η κατάσταση είναι δύσκολη, καθότι προσπαθούν να αμυνθούν τους ακραίους Ισλαμιστές, οι οποίοι έχουν την υπεροπλία και έχουν ξεκινήσει πολιορκία εδώ και ημέρες, μην επιτρέποντας τον ανεφοδιασμό της κοιλάδας με βασικά αγαθά. Μα φυσικά, οι Ταλιμπάν υπερτερούν στο πεδίο της μάχης, και γιατί είναι περισσότεροι ως αριθμός μαχητών και γιατί διαθέτουν σύγχρονο οπλισμό, λόγω του υλικού που παράτησαν εκεί οι ΗΠΑ, και ακόμα και λόγω ανεβασμένης ψυχολογίας, αφού κατέλαβαν μια ολόκληρη χώρα μέσα σε λίγες ημέρες. Από την άλλη όμως, η κοιλάδα του Παντζήρ είναι μια δύσβατη περιοχή, όπου τα τροχοφόρα οχήματα παίζουν μικρό ρόλο και που πρέπει να υπενθυμίσουμε ότι τα έτη 1996-2001 που είχαν κυβερνήσει και πάλι οι Ταλιμπάν δεν μπόρεσαν να την καταλάβουν. Φυσικά, όλα τα ενδεχόμενα για το ποιο θα είναι η τελική έκβαση των μαχών είναι ανοιχτά και οι δυσκολίες για την αντίσταση πολλές. Και γι' αυτό τονίζουμε με όποιον τρόπο μπορούμε ότι θα πρέπει να βοηθηθεί, αν όχι με στρατεύματα, τότε με ανεφοδιασμό, έστω και ένα αέριο. Αν λοιπόν και οι πληροφορίες είναι συγκεκριμένες και υπάρχει μια τεράστια δόση παραπληροφόρησης, αυτό που φαίνεται ότι πραγματικά έχει συμβεί είναι ότι οι Ταλιμπάν κατάφεραν να εισέλθουν στην περιφέρεια Παριάν, που απέχει πολύ φυσικά από την ολική κατάληψη του Παντζήρ, το οποίο και αποτελείται από 7 περιφέρειες. Τέλος, όπως είπαμε και χθες, έχουμε ανακαλύψει ειδησιογραφική πηγή με απεσταλμένους πολύ κοντά στο πεδίο των μαχών και έτσι έχουμε επιβεβαιωμένες κάποιες πληροφορίες για το τι συμβαίνει στην περιοχή και θα σας ενημερώσουμε με νεότερα ειδησιογραφικά βίντεο. Γι' αυτό μείνετε συντονισμένοι, εγγραφείτε στο κανάλι και πατήστε το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε όταν αναρτάτε κάποιο βίντεο.